Στα προηγούμενα βίντεο είδαμε πώς μπορούμε να εκτελούμε μέσω ενός τερματικού εντολές τις οποίες ερμηνεύει και εκτελεί ο φλοιός. Και είχαμε δει ότι είναι διαθέσιμα μέσω αυτού του μηχανισμού πολύ ισχυρά εργαλεία για ανάλυση δεδομένων. Στο βίντεο αυτό θα κάνουμε μια εισαγωγή για το πώς μπορούμε τις εντολές τις οποίες δίνουμε διαδραστικά από το τερματικό να τις γράφουμε σε ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται σενάριο φλοιού ή shell scripting και το οποίο θα μας επιτρέψει να προγραμματίσουμε πολλές επαναλαμβανόμενες και μακρές διαδικασίες με τρόπο αποτελεσματικό ώστε να κάνουμε τη δουλειά μας γρήγορα και πιο ευχάριστα. Θα αρχίσουμε κατεβάζοντας από τη σελίδα του μαθήματος το αρχείο lecture01.zip, το οποίο ανοίγουμε και αποσυμπιέζουμε με το γνωστό τρόπο. Στη συνέχεια ανοίγουμε ένα τερματικό και βλέπουμε τα περιεχόμενα της προσωπικής μας περιοχής και με την εντολή cd lecture 01 μεταφερόμαστε στον κατάλογο lecture 01, ο οποίος δημιουργήθηκε με την αποσυμπίεση του zip αρχείου. Με την εντολή ls βλέπουμε τα γνωστά περιεχόμενα αυτού του καταλόγου. Στη συνέχεια θα ανοίξουμε τον Emacs, με τον οποίο θα ανοίξουμε για να κάνουμε editing τα σενάρια τα οποία θα γράψουμε. Στην πιο απλή τους μορφή, τα σενάρια φλοιού δεν είναι τίποτα άλλο παρά το να γράψουμε τις εντολές ακριβώς όπως τις δίνουμε στο τερματικό μέσα σε ένα αρχείο. Ο φλοιός ερμηνεύει τις εντολές αυτές, οι οποίες στην πιο απλή τους μορφή έχουμε βάλει μία εντολή σε κάθε γραμμή του αρχείου. Είναι δυνατόν να βάλουμε παραπάνω από μία εντολές, χωρίζοντάς τις με το ελληνικό ερωτηματικό. Η διαδικασία, προκειμένου να γράψουμε ένα τέτοιο απλό σενάριο φλοιού, είναι να γράψουμε με τον αγαπημένο μας editor ένα αρχείο κειμένου, μπορούμε να το ονομάσουμε για παράδειγμα script.csh, και αν θέλουμε να το ερμηνεύσει αυτό το σενάριο ένας συγκεκριμένος φλοιός, πρέπει οι πρώτοι χαρακτήρες στην πρώτη σειρά αυτού του αρχείου να είναι ακριβώς ο χαρακτήρας δίεση και μετά το όνομα του φλοιού. Αφού γράψουμε εντολές μέσα σε αυτό το αρχείο, πρέπει αυτό το αρχείο να αποκτήσει άδειες εκτέλεσης, να γίνει, όπως λέμε, εκτελέσιμο. Και το οποίο το κάνουμε, όπως είπαμε σε προηγούμενο βίντεο, με την εντολή chmod. Μόλις το σενάριο αποκτήσει execute permissions, μπορούμε να το εκτελέσουμε ως μία οποιαδήποτε εντολή με τον τρόπο που φαίνεται εδώ πέρα. Πάμε τώρα στον Emacs και ανοίγουμε ένα καινούριο αρχείο μέσα στο lecture 01, το ονομάζουμε script.csh. Η κατάληξη του αρχείου .csh δεν είναι κρίσιμη για τις λειτουργίες που θα κάνουμε μετά, απλά θυμίζει σε εμάς και σε αυτό που ονομάζει το όνομα του αρχείου ότι πρόκειται για ένα σενάριο φλοιού το οποίο εκτελεί ο φλοιός της CSH. Στη γραμμή αυτή έχω ξεχάσει, μετά το hash πρέπει να μπει ένα θαυμαστικό. Οπότε το hash θαυμαστικό ακολουθεί ένα πρόγραμμα το οποίο θα εκτελεστεί προκειμένου να ερμηνεύσει το ακόλουθο σενάριο.
Εδώ μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε εντολή του φλοιού θέλουμε. Ας βάλουμε την εντολή date. Σώζουμε το αρχείο. Κοιτάξτε, άμα δώσω την εντολή date από το φλοιό, έχει αυτό το αποτέλεσμα. Εδώ τώρα βλέπω το script.csh, το οποίο όπως βλέπετε δεν έχει execute άδειες εκτέλεσης. Τις προσθέτω με την εντολή chmod a+x script.csh και βλέπετε εδώ ότι ο χαρακτήρας x ενεργοποιήθηκε και για τις τρεις ομάδες που έχουν πρόσβαση στο αρχείο. Τώρα μπορώ να εκτελέσω το αρχείο και βλέπετε το αποτέλεσμα είναι ακριβώς το ίδιο που είχε και η εντολή date, την οποία έδωσα διαδραστικά μέσω της γραμμής εντολών. Μια άλλη εντολή, uname-a, δίνει χρήσιμες πληροφορίες για το περιβάλλον, το υπολογιστικό στο οποίο βρισκόμαστε. Μας λέει ότι είναι τύπου Linux, λέγεται ο υπολογιστής αυτός AOC, αυτός είναι ο πυρήνας του Linux και διάφορες άλλες πληροφορίες για τον τύπο του λειτουργικού συστήματος, ότι είναι x86 64-bit, ότι είναι GNU Linux κτλ. Αν γράψω αυτή την εντολή μέσα στο σκριπτάκι, σώσω το σκριπτάκι και το ξαναεκτελέσω, βλέπετε ότι εκτελούνται οι δύο εντολές, η μία διαδοχικά μετά την άλλη. Μπορώ να προσθέσω και άλλες εντολές, για παράδειγμα η εντολή pwd έχει αυτό το αποτέλεσμα από τη γραμμή εντολών. Άμα την προσθέσω στο σκριπτάκι μου, βλέπετε ότι εκτελείται ακριβώς μετά από την εντολή uname-a. Μπορώ να δώσω και άλλες εντολές, cd, usr, bin, pwd, ls, xz, αστεράκι, cd, lecture 01, ls-l, plot, star.dat, sort data. Όλες αυτές τις εντολές βλέπετε θα μπορούσα να τις είχα δώσει από το τερματικό. Το δοκιμάσω. Date, uname-a, pwd, cd, usr, bin, pwd, ls, xz, star, cd, lecture 01. Εδώ συγγνώμη, βλέπετε αυτή η εντολή πρέπει να πάει στην επόμενη γραμμή. pwd, ls-l, plot, star.dat, sort data. Βλέπετε λοιπόν μια σειρά από εντολές, ομολογουμένως τελείως τυχαίες και για καθαρά λόγους επίδειξης, τις οποίες δίνω από το τερματικό και κάνουν κάποια εργασία που εγώ επιθυμώ να κάνω. Αυτή τη συνολική εργασία μπορώ να την κωδικοποιήσω μέσα στο σκριπτάκι και αφού το σώσω να το τρέξω και ως αποτέλεσμα να πάρω ακριβώς το ίδιο output που έπαιρνα και δίνοντας τις εντολές μία-μία διαδραστικά από το command line. Ας σβήσω τώρα τις εντολές, ας δώσω κάποιες άλλες. gfortran area.f90 -o area. Αυτές τις εντολές τις δίναμε στο βιντεάκι όταν μαθαίναμε τη Fortran. Τώρα αντί να δίνω αυτές τις δύο εντολές ξανά και ξανά, τις γράφω στο σκριπτάκι και βλέπετε ότι γίνεται η μεταγλώτηση, εκτελείται το πρόγραμμα και μου παράγει τα γνωστά αποτελέσματα.
τις ακτίνες, το μήκος του κύκλου και το εμβαδόν του δίσκου. Αν δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα, μπορώ να εμπλουτίσω το φίλτρο το οποίο έχω γράψει. OK, print $2, $6. Σώζω το αρχείο και επαναλαμβάνω. Κοιτάξτε τώρα, τυπώθηκε μόνο η στήλη με τις ακτίνες και με τα εμβαδά. Η δεύτερη και έκτη στήλη του output. Πάρα πολύ ωραία. Ας το σορτάρω τώρα. Προσθέτοντας άλλη μια συνιστόσα στο φίλτρο μου. Και κοιτάξτε τώρα, μου τυπώνεται τα δεδομένα, αλλά με αντίστροφη αριθμητική σειρά. Και αν μου αρέσει το αποτέλεσμα και θέλω να το φυλάξω και σε ένα αρχείο, μπορώ να το βάλω στο αρχείο script.dat. Το σώζω, ξανατρέχω το σκριπτάκι, βλέπετε δεν έχω κάποιο αποτέλεσμα στο standard output. Παρ' όλα αυτά βλέπετε το σκριπτάκι, το αρχείο script.dat, το οποίο δημιούργησε η εντολή που έδωσα, το οποίο έχει τα περιεχόμενα τα οποία πριν είχα τυπώσει στο τερματικό. Εκείνο που δίνει περισσότερη δύναμη στην χρήση των σενάριων φλοιού είναι η χρήση των μεταβλητών σε συνδυασμό με εντολές οι οποίες κάνουν ένα στοιχειώδες πρόγραμμα, όπως επαναληπτικές εντολές, εντολές σύγκρισης κτλ. Ας ξεκινήσουμε να μιλάμε για τις μεταβλητές. Έχουμε ξαναπεί 2 λόγια σε προηγούμενα βίντεο για τις μεταβλητές. Όταν τις χρησιμοποιούμε, δηλαδή όταν ζητάμε τις τιμές τους, αυτές φαίνονται γιατί έχουν ένα όνομα το οποίο ξεκινάει με το χαρακτήρα $. Στο φλοιό TCSH, οι μεταβλητές αυτές ορίζονται με την εντολή set, το όνομα της μεταβλητής, το χαρακτήρα ίσον και μετά η τιμή της μεταβλητής. Αφού το κάνουμε αυτό και οριστεί η μεταβλητή variable, τότε μπορούμε την τιμή $variable να την χρησιμοποιούμε όπου μας αρέσει. Για παράδειγμα, set variable ίσον value. Αν πούμε echo variable, το echo απλά αντυχεί την ακολουθία χαρακτήρων variable. Άμα βάλετε όμως ένα $, μπροστά από το variable, τότε αυτό για το φλοιό εννοείται η τιμή μιας μεταβλητής με όνομα variable. Την αναπτύσσει την τιμή αυτή ο φλοιός και όταν τρέχει η εντολή echo, κάνει echo την τιμή της, που είναι value. Επίσης, μπορούμε εκτός από μεταβλητές που έχουν μία μοναδική τιμή, scalar μεταβλητές, να έχουμε και μεταβλητές τύπου vector. Αυτό μπορεί να γίνει ορίζοντας μία μεταβλητή, της οποίας το όνομα είναι όπως και το ίδιο και όπως και για τις scalar μεταβλητές, και μετά βάζοντας μια σειρά από τιμές, όσες θέλουμε, μέσα σε μια παρένθεση. Κάθε λέξη, δηλαδή κάθε ακολουθία χαρακτήρων που χωρίζεται μεταξύ τους με ένα ή περισσότερα κενά, αντιστοιχεί σε μία από τις τιμές αυτής της διανυσματικής μεταβλητής. Τότε, αν χρησιμοποιήσουμε κάπου στο φλοιό το $, με το όνομα της μεταβλητής, αυτό αντικαθίσταται με όλες τις τιμές της μεταβλητής. Μπορούμε να αναφερθούμε όμως και σε κάθε τιμή χωριστά, αν βάλουμε σε τετράγωνες παρενθέσεις έναν αριθμό, ξεκινώντας από το 1, μέχρι έναν αριθμό που είναι ο αριθμός των στοιχείων που έχουμε βάλει μέσα στην παρένθεση. Ένας ειδικός συμβολισμός για τις μεταβλητές είναι $, νούμερο και το όνομα της μεταβλητής, το οποίο είναι ο αριθμός
των τιμών που έχουμε βάλει μες στην παρένθεση. Αν εδώ σταματάγαμε στο 4, δηλαδή είχαμε βάλει V1, V2, V3, V4 και είχε 4 τιμές η μεταβλητή VEC, η δολάριο νούμερο VEC θα ήταν ίση με 4. Και μάλιστα μπορούμε αυτή τη μεταβλητή να τη χρησιμοποιήσουμε και μέσα στο όρισμα που μας δίνει το αντίστοιχο στοιχείο της διανυσματικής μεταβλητής. Για να το δοκιμάσουμε. Βλέπετε. Το VEC του 1 είναι το V1, το VEC του 4 είναι το V4. Το VEC του 5 δεν είναι ορισμένο και μας δίνει ο φλοιός ένα σφάλμα. Η δολάριο νούμερο VEC είναι ίση με 4 και η dollar VEC στον αριθμό των στοιχείων που έχει είναι ίση με το V4. Επίσης μπορούμε να βάλουμε ένα range από τιμές ξεκινώντας από την αρχική τιμή και μετά βάζοντας ένα ίσο. Θα τα κολλήσουμε. Αυτό σημαίνει πάρε τις τιμές της VEC από τη δεύτερη, από το δεύτερο στοιχείο μέχρι το τελευταίο, δηλαδή V2, V3 και V4. Ο ίδιος ο φλοιός έχει προκαθορίσει τις τιμές ορισμένων μεταβλητών τις οποίες χρησιμοποιεί. Αυτές είναι μεταβλητές home, που δίνει την προσωπική περιοχή του χρήστη που τρέχει το φλοιό, το user που δίνει το username του χρήστη που τρέχει το φλοιό, το CWD που έχει το current working directory, το path που έχει το path στο οποίο μέσα αναζητά τις εντολές και το argv που είναι τα ορίσματα του σεναρίου που τρέχουμε και θα το εξηγήσουμε σε λίγο. Επίσης υπάρχει μια ξεχωριστή κατηγορία μεταβλητών περιβάλλοντος που κατά σύμβαση και μόνο κατά σύμβαση τις γράφουμε με κεφαλαία γράμματα. Πολλές από αυτές έχουν το ίδιο όνομα αλλά με κεφαλαία γράμματα με το φλοιό, αλλά υπάρχουν και άλλες μεταβλητές που είναι διαφορετικές από αυτές που ορίζει ο φλοιός. Τις μεταβλητές του φλοιού είπαμε τις ορίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Μια μεταβλητή όμως περιβάλλοντος στο φλοιό της CSH την ορίζουμε με αυτό το συντακτικό. Setenv είναι η εντολή, το όνομα της μεταβλητής, var με κεφαλαία, είπαμε κατά σύμβαση, και μετά η τιμή της μεταβλητής. Και εδώ βλέπουμε δύο διαφορετικές μεταβλητές που έχουν την ίδια τιμή. Ορίστε μεταβλητή home, η μεταβλητή CWD, η μεταβλητή OS type, Operating System Type, που είναι Linux, και τις άλλες μπορείτε να τις δοκιμάσετε και μόνοι σας. Για να τις δούμε τώρα μέσα στο σενάριο φλοιού. Σβήνουμε ό,τι έχουμε γράψει. Για να δούμε τις τιμές αυτών των μεταβλητών. Βλέπετε είναι Home Student, το Current Working Directory είναι Home Student Lecture 01,
Και μετά είναι το path, το οποίο είναι μια σειρά από καταλόγους που περιέχουν εκτελέσιμα αρχεία. Για να δούμε τις μεταβλητές περιβάλλοντος. Έτσι βλέπετε έχουν τις ίδιες τιμές, δεν διαφέρουν. Ενώ η μεταβλητή path είναι ίδια με αυτή τη μεταβλητή του φλοιού, αλλά η σύμβαση είναι διαφορετική, γιατί βλέπετε ότι τα διάφορα directories δεν χωρίζονται μεταξύ τους με ένα κενό, αλλά με την άνω και κάτω τελεία. Για να δούμε τώρα τη μεταβλητή argv. Η μεταβλητή argv είναι ένας μηχανισμός για να περνάμε τα arguments της εντολής μέσα στο πρόγραμμα. Βλέπετε τώρα που λέμε echo $argv δεν τυπώνεται τίποτα, γιατί δεν υπάρχουν arguments. Εδώ βλέπετε βάζω 3 arguments, A1, A2, A3. Βάζω και ένα echo string, να το διαβάζω πιο εύκολα το output. Βλέπω λοιπόν, ο αριθμός των arguments είναι 3 και τα arguments είναι A1, A2, A3. Αν το τρέξω τώρα, βλέπετε ότι έχω πρόσβαση στο πρώτο, δεύτερο και τρίτο argument μέσω του συντακτικού $argv του 1, του 2 και του 3 αντίστοιχα. Αν προσπαθήσω να αποκτήσω πρόσβαση στο τέταρτο argument, επειδή αυτό δεν υπάρχει, παίρνω σφάλμα από το φλοιό και το υπόλοιπο script δεν εκτελείται. Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να δώσουμε στοιχειώδεις εντολές για να φτιάξουμε ένα αρχείο, ένα σενάριο φλοιού, το οποίο να εκτελεί επαναλαμβανόμενες διαδικασίες. Το βασικό και πιο κοινό συντακτικό είναι να χρησιμοποιούμε το for each, το οποίο ξεκινάει από τη λέξη for each και τελειώνει στη λέξη end. Στη συνέχεια υπάρχει το όνομα μιας μεταβλητής. Μπορεί να είναι variable, μπορεί να είναι ό,τι άλλο όνομα θέλετε. Και μετά μέσα σε παρένθεση μπορεί να είναι ένας αριθμός από λέξεις από 1 μέχρι όσες θέλουμε. Θα μπορούσε εδώ να μπει και η τιμή μιας διανυσματικής μεταβλητής. Αυτό που γίνεται είναι ότι για κάθε τιμή η οποία βρίσκεται μέσα στις παρενθέσεις, οι εντολές μεταξύ του for each και του end εκτελούνται μία φορά για κάθε λέξη, όπου η τιμή της variable κάθε φορά αντικαθίσταται με την εκάστοτε λέξη. Για να δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ορίζουμε, μάλλον ας το κάνουμε πιο απλά πρώτα.
for each v, v1, v2, v3 και v4. Βλέπετε λοιπόν ότι η εντολή echo $v εκτελείται 4 φορές, μία φορά για κάθε λέξη v1, v2, v3, v4 και η εντολή αυτή εκτελείται αντικαθιστώντας την τιμή της μεταβλητής v που μπαίνει μετά το for each με την εκάστοτε λέξη. Γι' αυτό και βλέπετε εδώ στο terminal να αντιχούν αυτές οι τιμές v1, v2, v3, v4. Θα μπορούσατε εδώ να γράψετε κάτι πιο πολύπλοκο και αυτό να εκτελεστεί 4 φορές. Ισοδύναμα θα μπορούσατε να είχατε ορίσει μια διανυσματική μεταβλητή var και μέσα εδώ στην παρένθεση να βάζετε την τιμή της. Το αποτέλεσμα είναι ακριβώς το ίδιο. Ένας άλλος τρόπος να κάνουμε επαναλήψεις είναι να χρησιμοποιήσουμε το while end. Το while ακολουθείται μέσα σε παρένθεση από μια λογική συνθήκη και όσο αυτή η λογική συνθήκη έχει αληθή τιμή, εκτελούνται όλες οι εντολές μεταξύ του while και του end. Ας δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Αυτό είναι το συντακτικό του TCSH για να θέτουμε σε μεταβλητές αριθμητικές τιμές. Οπότε λέμε όσο η μεταβλητή x έχει τιμή μικρότερη από 5, και στη συνέχεια, για να μην έχουμε infinite loop, αυξάνουμε την τιμή της x κατά 1. Βλέπετε λοιπόν ότι οι εντολές μεταξύ του while και του end εκτελούνται 4 φορές, όπου η x έχει την αρχική τιμή 1 και μέχρι να αποκτήσει την τιμή 4 οι εντολές αυτές εκτελούνται. Γιατί η συνθήκη μες στην παρένθεση είναι αληθής. Αν βάλετε εδώ μικρότερο ή ίσο, θα εκτελεστεί ακόμα μια φορά. Να δούμε τώρα τις συγκρίσεις. Μπορούμε να έχουμε σύγκριση με το πρώτο συντακτικό, όπου το if ακολουθείται από μία λογική συνθήκη σε παρένθεση και μετά μία μοναδική εντολή που εκτελείται αν η συνθήκη εδώ είναι αληθής. Επίσης, αν έχουμε περισσότερες εντολές να εκτελέσουμε για τη συγκεκριμένη συνθήκη, μπορούμε να βάλουμε τη λέξη then μετά τη συνθήκη και μετά να τελειώσουμε το scope του if με τη λέξη end if. Ορίζουμε τη μεταβλητή var να έχει την τιμή value, my value. Έτσι, την ακολουθία χαρακτήρων my value. Οπότε αν πούμε τώρα if η τιμή της μεταβλητής var είναι my value, τα arguments εδώ δεν χρησιμοποιούνται πουθενά και τα σβήνω.
λέξη set. Εδώ. Έτσι. Και βλέπετε ότι αυτό είναι true. Αν ήθελα να βάλω και άλλες εντολές, θα έβαζα εδώ then. Και βλέπετε τώρα ότι εκτελούνται όλες οι εντολές μεταξύ του if και του end if. Στον ορισμό των διανυσματικών μεταβλητών μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το χαρακτήρα αστεράκι ως regular expression. Για να δούμε εδώ πέρα στον φλοιό, κοιτάξτε εδώ είναι τα αρχεία. Αν πούμε ls p αστεράκι, το π αστεράκι αναπτύσσεται από το φλοιό στα ονόματα όλων των αρχείων των οποίων το όνομά τους αρχίζει από π. Αν πούμε plot asτεράκι.dat, τότε βλέπετε το perl.pl δεν τυπώνεται, γιατί για να αυτή εδώ η έκφραση αναπτύσσεται σε όλα τα αρχεία των οποίων το όνομα αρχίζει από plot και τελειώνει σε .dat. Επίσης, ένα άλλο χρήσιμο regular expression για να αναπτύσσονται αρχεία από το φλοιό είναι να μπαίνει μια ακολουθία χαρακτήρων ανάμεσα σε τετράγωνες παρενθέσεις και στην περίπτωση αυτή ο φλοιός αναπτύσσει τα ονόματα των αρχείων των οποίων το όνομα ξεκινάει από plot, τελειώνει σε .dat και ενδιάμεσα υπάρχει ένας χαρακτήρας που είναι ή το 1 ή το 2. Αν βάλετε και άλλους χαρακτήρες εννοείται ή το 1 ή το 2 ή το 3. Οπότε μπορείτε να πείτε και με αυτόν τον τρόπο να ορίσετε τη διανυσματική μεταβλητή files να έχει τιμή όλα τα αρχεία plot 1 μέχρι plot 4 ή να ορίσετε τη μεταβλητή files να έχει τιμή μονάχα το αρχείο plot 1 και το αρχείο plot2.dat. Για να το δούμε μέσα στο σκριπτάκι. Ας κάνουμε ένα for each. Βλέπετε λοιπόν ότι το for each loop εκτελείται μία φορά για κάθε ένα από τα αρχεία plot 1 μέχρι plot 4. Ή αν εδώ είχα βάλει 1 με 2, το for each loop θα εκτελεστεί μονάχα για τα αρχεία plot 1 και plot 2.dat. Επίσης, πολύ χρήσιμο στον προγραμματισμό του φλοιού είναι οι ευκολίες που μας παρέχει να διαχειριζόμαστε ονόματα αρχείων. Ο φλοιός είναι χρήσιμος για δουλειές τις οποίες κάνουμε με μονοπάτια που οδηγούν σε αρχεία στο file system, οπότε είναι καλό τέτοιοι μηχανισμοί να είναι διαθέσιμοι προκειμένου να γράφουμε αποτελεσματικά σενάρια φλοιού. Αν η τιμή μιας μεταβλητής είναι το path σε ένα αρχείο, υπάρχει ένας συμβολισμός ο οποίος μπορεί από την τιμή αυτή της μεταβλητής να μας ξεχωρίσει το extension του αρχείου, δηλαδή την ακολουθία χαρακτήρων που
ακολουθεί μετά από την τελευταία τελεία στο path, να μας δώσει αυτό που λέγεται το base name του αρχείου, που είναι ό,τι υπάρχει πριν από το extension, και να μας δώσει και το directory path, το directory κομμάτι του path, που είναι το home student, βάζοντας εδώ άνω κάτω τελεία και h. Για να το δοκιμάσουμε αυτό στο φλοιό. Βλέπετε το αρχείο, είναι το path στο σκριπτάκι που γράφουμε. Το extension του αρχείου είναι CSH. Το base name είναι Home Student Lecture 01 script. Και το directory name είναι το Home Student Lecture 01. Υπάρχουν και προγράμματα που κάνουν αυτή τη δουλειά και πολλούς τους βολεύει να τα χρησιμοποιούν. Υπάρχει το πρόγραμμα base name. Υπάρχει το πρόγραμμα dir name, που μας δίνει το όνομα του αρχείου μαζί με την κατάληξη εδώ πέρα και το dir name που μας δίνει τη συνιστόσα του καταλόγου που το περιέχει. Για να το δοκιμάσουμε μέσα στο σκριπτάκι μας. Βλέπετε εδώ, βάζω όλες τις εντολές που έδωσα από το φλοιό και βλέπετε το αποτέλεσμα είναι αυτό που είδαμε και διαδραστικά. Το base name είναι χωρίς το extension, το extension είναι CSH, το dir name είναι Home Student Lecture 01, ενώ τα προγράμματα base name και dir name μας δίνουν αυτά τα αποτελέσματα. Ανάλογα με το τι ακριβώς θέλετε να κάνετε στο πρόγραμμά σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποια από αυτά θέλετε. Μια άλλη κατασκευή μέσα στο φλοιό, η οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμη, είναι αυτή η οποία κατασκευάζει λογικές προτάσεις, οι οποίες δίνουν πληροφορίες για ένα αρχείο, αν υπάρχει, ποια είναι τα permissions τα οποία έχουμε, όπως για παράδειγμα αν μπορούμε να το διαβάσουμε, αν μπορούμε να γράψουμε ή να μεταβάλουμε τα στοιχεία του ή αν είναι εκτελέσιμο. Επίσης μπορούμε να δούμε αν κάποιο path αντιστοιχεί σε κάποιο directory. Αν κάθε φορά η αντίστοιχη συνθήκη είναι αληθής, μπορούμε να τη βάλουμε μέσα σε ένα if και να εκτελούνται κάποια εντολή, όπως για παράδειγμα η εντολή echo που φαίνεται σε κάθε γραμμή αυτής της διαφάνειας. Επίσης συμβολισμός είναι, μέρος του συμβολισμού είναι η άρνηση αυτών των λογικών προτάσεων, η οποία μπαίνει βάζοντας ένα θαυμαστικό. Άρα η συνθήκη -x area.dat είναι αληθής αν το area.dat είναι εκτελέσιμο αρχείο. Θαυμαστικό -x area.dat είναι αληθής αν το area.dat δεν είναι executable. Για να το δοκιμάσουμε αυτό.
γράφοντας κάτι στο σκριπτάκι μας. Ας γράψουμε λοιπόν set files ίσον plot star.dat και ας κάνουμε ένα loop πάνω σε όλες τις τιμές του files και ας γράψουμε για παράδειγμα αν το αρχείο file υπάρχει για να το δούμε και βλέπουμε ότι και για τα 4 plot αρχεία αυτή η πρόταση είναι αληθής και μας εκτελεί την εντολή echo. Αν βάλουμε εδώ R και αυτό είναι αληθές. Εδώ τίποτα δεν είναι αληθές, γιατί τα plot.dat αρχεία είναι αρχεία στα οποία δεν έχουμε θέσει το execute permission. Αν όμως βάλουμε την άρνηση και εκτελέσουμε τις ίδιες εντολές, βλέπετε ότι η πρόταση είναι αληθής, γιατί τα plot.dat δεν είναι executable, οπότε εκτελείται η εντολή echo που μας πληροφορεί ότι το συγκεκριμένο αρχείο δεν έχει execute permissions. Και εδώ καμία από τις 4 συνθήκες δεν είναι αληθής, γιατί τα αρχεία αυτά δεν είναι directories, ενώ άμα βάλουμε την άρνηση θα πάρουμε την απάντηση ότι τα συγκεκριμένα αρχεία δεν είναι directories. Αν εδώ είχαμε βάλει όντως directories, και βάζαμε εδώ αν είναι directory, έτσι. Τώρα το loop θα τρέξει 4 φορές για το directory etc, το directory bin, το αρχείο plot1.dat και το home directory. Έτσι. Και βλέπετε εδώ ότι σωστά μας λέει ότι το etc, το bin και το home student είναι directory και βλέπετε ότι η περισπωμένη αναπτύσσεται στο full path που είναι το directory μας και το plot1.dat δεν είναι directory. Για να ελέγξω εδώ, θα βάλω και ένα άλλο αρχείο. Εδώ λοιπόν ελέγχω αν έτσι, ή το extension του file είναι ίσο με dat, και βλέπω ότι τα 4 αρχεία plot.dat είναι dat files, ενώ για τα άλλα
δεν πήρα καμία απάντηση. Αν εδώ βάζω ρωτήσω δεν θα πω να βάλω το extension και βλέπετε ότι πληροφορούμε ότι τα plot αρχεία είναι dat file και το area.f90 είναι f90 file. Στο σημείο αυτό τελειώσαμε τη βασική χρήση. Αν βαρεθήκατε μπορείτε να κλείσετε το βιντεάκι. Ας σας μάθω τώρα και 2-3 πράγματα που είναι λίγο πιο προχωρημένα. Καταρχήν να μιλήσουμε για command substitution. Command substitution είναι ο μηχανισμός όπου τοποθετούμε μία εντολή, ας την πούμε command, μέσα σε ανάποδα εισαγωγικά. Αυτό συνήθως είναι στο πλήκτρο, πάνω αριστερά στο πληκτρολόγιο, κάτω από το escape. Ο μηχανισμός αυτός δουλεύει εκτελώντας την εντολή command, που είναι ανάμεσα στα λεγόμενα backticks, και ο φλοιός αντικαθιστά στη θέση που βρίσκεται αυτό το συντακτικό το standard output της εντολής. Για παράδειγμα, αν πω set my date ίσον backtick date backtick, τότε η τιμή της my date θα τεθεί από το φλοιό. Εκτελώντας ο φλοιός την εντολή date, παίρνοντας το standard output που το βλέπουμε στην επόμενη γραμμή και αντικαθιστώντας το στη θέση αυτού του συντακτικού. Οπότε η my date αποκτά τιμή που είναι το αποτέλεσμα στο standard output της εντολής date. Ας το δούμε αυτό. Για να δούμε εδώ την εντολή date. Μας δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Set λοιπόν now ίσον date. Echo $now θα μας δώσει την τιμή της μεταβλητής που είναι η τρέχουσα τιμή της ημερομηνίας. Παρασκευή και 13. Το ίδιο μπορούμε να πούμε και για μια άλλη μεταβλητή που να είναι το αποτέλεσμα της uname -a. Οπότε μπορούμε να πούμε και να δούμε το αποτέλεσμα. The current date is η τιμή της μεταβλητής now, my PC is η τιμή της μεταβλητής my PC. Για να δούμε την εντολή ls-1 start.f. Ποιο είναι το αποτέλεσμά της? Δείτε όλα τα αρχεία εδώ πέρα. Start.f αναπτύσσεται από το φλοιό στα ονόματα όλων των αρχείων που περιέχονται στον τρέχοντα κατάλογο, τα οποία τελειώνουν στο χαρακτήρα .f. Και αυτό είναι το lines of force.f και το τριώνυμο .f. Άρα μπορούμε να πούμε τώρα εδώ set files ίσον
Ορίστε λοιπόν, βλέπουμε ότι η μεταβλητή files είναι ένα string που έχει τα δύο αρχεία .f. Μπορούμε να το βάλουμε σε παρένθεση και να φτιάξουμε μια διανυσματική μεταβλητή με δύο λέξεις. Και να πούμε τώρα for each file $files echo $file. Και τώρα θα δούμε τα δύο αρχεία να τυπώνονται το ένα μέσα στο άλλο, το ένα μετά το άλλο. Για να δούμε μια άλλη εντολή. Η εντολή word count -l μετράει τις γραμμές στο αρχείο το οποίο ακολουθεί το όνομά του μετά την εντολή. Αν βάλουμε εδώ όλα τα αρχεία, βλέπουμε πόσες γραμμές περιέχουν όλα αυτά τα αρχεία μαζί. Και αν θέλουμε να μετρήσουμε τα δύο αρχεία εδώ πέρα, star.f. Θα μπορούσαμε τώρα να βάλουμε την awk να προσθέτει την πρώτη γραμμή στη μεταβλητή sum και όταν φτάνει στο τέλος να μας δίνει το αποτέλεσμα. Συγγνώμη, έχω μπερδευτεί. Print sum που είναι 406. Εδώ βλέπετε μας τυπώνει όμως και την τελευταία γραμμή που έχει ήδη υπολογίσει το total, το word count. Οπότε εμείς θέλουμε να κάνουμε από εδώ να βγάλουμε τη λέξη total και έτσι να υπολογίσουμε πόσες γραμμές περιέχουν όλα τα αρχεία και ελέγχουμε ότι πράγματι είναι ίδιο με τον αριθμό γραμμών που υπολογίζει και το πρόγραμμα. Και αν βάλουμε όλα τα αρχεία, το φίλτρο αυτό μας δίνει τον αριθμό 2770. Μπορούμε να πούμε εδώ set lines ίσον και να βάλουμε τα backticks να επιλέξουμε την εντολή, να βάλουμε τον cursor ανάμεσα στα backticks και να πατήσουμε το μεσαίο κουμπί του ποντικού ή αλλιώς το αριστερό και το δεξί ταυτόχρονα. Και έτσι να κάνουμε το σκριπτάκι μας με αυτόν τον τρόπο να τυπώνει τον συνολικό αριθμό των γραμμών σε όλα τα αρχεία του καταλόγου που βρισκόμαστε. Αν θέλουμε να περιοριστούμε μονάχα στα αρχεία files, θα μπορούσαμε το αστεράκι εδώ να το αντικαταστήσουμε με την τιμή της μεταβλητής files. Οπότε βλέπουμε ότι παίρνουμε το συνολικό αριθμό γραμμών μονάχα των αρχείων Fortran. Για να δούμε μια άλλη εντολή που έχει ενδιαφέρον, είναι η εντολή stat. Αν πούμε stat triώνυμο.f, το σύστημα μας δίνει πολλές χρήσιμες πληροφορίες για το συγκεκριμένο αρχείο. Μας λέει το όνομά του, μας λέει το μέγεθός του σε bytes, άλλες πληροφορίες, μας λέει σε ποιο device βρίσκεται, ποιο είναι το inode του αρχείου, ένα μοναδικό αριθμό που έχει κάθε αρχείο και το χαρακτηρίζει, τα permissions, σε ποιον ανήκει, σε ποιο group ανήκει, μας λέει ποια είναι η τελευταία φορά που κάποιο πρόγραμμα έκανε access στα δεδομένα του, τελευταία φορά
που υπήρξε κάποια μεταβολή στο αρχείο και κάθε φορά κάποια στιγμή που υπήρχε μεταβολή στο περιεχόμενο του αρχείου. Λοιπόν, αν από αυτή την πληροφορία μας ενδιαφέρει το modify, μπορούμε να φτιάξουμε το φίλτρο grep modify και έτσι παίρνουμε μονάχα την πληροφορία που θέλουμε από εδώ και μετά να βάλουμε την OC να μας τυπώσει το δεύτερο πεδίο όπου θα πάρουμε την ημέρα που έγινε το τελευταίο modify στο αρχείο. Για να το βάλουμε αυτό το φίλτρο να δουλέψει για τα αρχεία τα οποία εμείς θέλουμε, όλα τα αρχεία που θέλουμε. Οπότε βάζουμε εδώ echo, ένα διαχωριστικό για το μάτι μας, για κοσμητικό είναι. Έτσι. Και εδώ θέλουμε να βάλουμε το αποτέλεσμα αυτής της εντολής. Έτσι. Βάζουμε τα backticks. Επιλέγουμε το φίλτρο που έχουμε φτιάξει. Ερχόμαστε ανάμεσα στα backticks. Πατάμε το μεσαίο κουμπάκι. Αντικαθιστούμε το τριώνυμο .f από το εκάστοτε αρχείο $file και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη δουλειά μας με όλα τα αρχεία που έχουμε επιλέξει. Εδώ έχουμε μόνο 2 αρχεία, αλλά φανταστείτε ότι θα μπορούσαμε αυτή τη δουλειά να την κάνουμε για πολλά αρχεία μέσα στο σύστημα. Έτσι αυτός είναι έτσι μερικά παραδείγματα του πώς μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει το back substitution μέσα σε σενάρια φλοιού. Τέλος, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα είναι η χρήση των περίφημων here documents. Τα here documents είναι αρχεία τα οποία δεν υπάρχουν στο file system, αλλά μπορεί κανείς να τα φανταστεί ως αρχεία τα οποία υπάρχουν και εξαφανίζονται μεταξύ της αρχής και του τέλους της εκτέλεσης των σεναρίων. Αυτά τα αρχεία μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν standard input μιας εντολής που θέλουμε. Για παράδειγμα, αν η εντολή command διαβάζει standard input, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το συμβολισμό μικρότερο, να βάλουμε μία ακολουθία χαρακτήρων, που εδώ την έχουμε βάλει εμείς EOF, και σε κάποιο άλλο σημείο που θα τελειώσει το standard input, ακριβώς στην πρώτη στήλη του αρχείου να γράψουμε ακριβώς την ίδια ακολουθία, EOF. Τότε, από την επόμενη γραμμή μέχρι τη γραμμή πριν από το EOF, όλο αυτό θα γίνει standard input της εντολής command. Το EOF μπορεί να είναι ό,τι string θέλουμε, αρκεί να είναι το ίδιο εδώ και το ίδιο εκεί. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Ξέρουμε ότι η εντολή sort, έτσι, άμα της δώσουμε κάποια δεδομένα στο standard input, θα τα διαβάσει και στο standard output θα τα τυπώσει διατεταγμένα αλφαβητικά. Θα μπορούσαμε αυτό το πράγμα με ένα here document να το γράψουμε ως εξής. Να γράψουμε την εντολή sort και μετά να γράψουμε αυτές τις λέξεις. Έτσι, αυτές οι λέξεις βλέπετε δεν είναι διατεταγμένες αλφαβητικά, είναι με τυχαία σειρά και ξεκινάμε εδώ από το EOF, φτάνουμε στο EOF. Λοιπόν, η ιδέα είναι ότι όλες αυτές οι γραμμές θα γίνουν standard input της εντολής sort. Βλέπετε ότι αυτό το standard input το διαβάζει η εντολή sort και μας τυπώνει στο standard output
όλα αυτά τα δεδομένα διατεταγμένα αλφαβητικά. Αυτό το output, άμα μας αρέσει, μπορούμε να το ανακατευθύνουμε σε ένα άλλο αρχείο. Εδώ το ονόμασα here.sort. Τώρα βλέπετε δεν τυπώνεται τίποτα στο standard output. Υπάρχει όμως το αρχείο here.sort, το οποίο έχει περιεχόμενα. Τα περιεχόμενα του here document, τα οποία έχουν διαταχθεί με αλφαβητική σειρά. Εδώ το EOF θα μπορούσε να αντικατασταθεί με ένα άλλο string, ας το πούμε sort κεφαλαίο, με sort κεφαλαίο εδώ, και το αποτέλεσμα θα ήταν ακριβώς το ίδιο. Για να κάνουμε ένα άλλο παράδειγμα. Η awk διαβάζει standard input και ας υποθέσουμε, ας το γράψουμε εδώ το standard input, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έτσι. Ένα αρχείο με 2 λέξεις σε κάθε σειρά, είναι το here document, τα οποία είναι αριθμοί. Αυτούς τους αριθμούς μπορεί η awk να τους διαβάσει όπως θα διάβαζε οποιοδήποτε standard input που θα παρήγαγε κάποιο πρόγραμμα, και για παράδειγμα να υπολογίσει το άθροισμα της πρώτης στήλης επί τη δεύτερη στήλη, και όταν φτάσει στο τέλος να μας τυπώσει το αποτέλεσμα. Συγγνώμη, εδώ έκανα ένα λάθος. Όχι δολάριο 1 επί 2, δολάριο 1 επί δολάριο 2. Και το αποτέλεσμα είναι 100. Μας τυπώνει λοιπόν το άθροισμα των γινωμένων κάθε σειράς του standard input της εντολής, το οποίο εδώ έχει τοποθετηθεί σε ένα here document. Εδώ το EOF θα μπορούσε να έχει επιλεγεί να είναι ένα άλλο string που μπορεί να μας άρεσε αισθητικά καλύτερα στο πρόγραμμα, να μας θυμίζει τι ακριβώς αφορά το συγκεκριμένο here document. Για να δοκιμάσουμε και μια άλλη εντολή, να κάνουμε κάτι χρήσιμο με το gnuplot. Ορίζουμε το files να είναι τα δύο αρχεία plot1.dat και plot2.dat. Θα κάνουμε τη γραφική παράσταση του κάθε ενός αρχείου χρησιμοποιώντας το gnuplot. Λέμε λοιπόν for each file, στα files, προσέξτε τώρα την εντολή, cat $file παίρνει κάθε ένα από τα αρχεία plot1 και plot2.dat και τα τυπώνει στο standard output. Αυτό το standard output το ταΐζουμε στο gnuplot, βάζουμε και αυτά τα switches, διαβάστε το man gnuplot για να δείτε τι ακριβώς κάνουν, και μετά δίνουμε εντολές plot. Έτσι. Εδώ στη θέση του αρχείου που κάνει plot το gnuplot βάζω την παύλα, η οποία είναι ένας στάνταρ συμβολισμός για το στάνταρ input για πολλές Unix εντολές. Για να τρέξω τώρα το αρχείο. Κοιτάξτε τι πήρα. Πήρα τα plots
του plot1.dat, πρώτη και δεύτερη στήλη, που είναι η γραμμή δεξιά, και το γαουσιανό plot που είναι μέσα στο plot2.dat. Και αυτά είναι στο WXT terminal. Αν υποθέσουμε ότι θέλω να κάνω τα ίδια plots αλλά να τα σώσω σε αρχεία, μπορώ να δουλέψω το GNU plot με here documents. Κάνω την ίδια δουλειά. Έτσι, ένα for για κάθε ένα από τα plot για τα αρχεία δεδομένων τα οποία έχω, και τρέχω το GNU plot και το κάνω να διαβάζει από το standard input το πρόγραμμα που θα γράψω. Set terminal JPEG. Θα φτιάξω τα plots και θα τα σώσω σε αρχεία τύπου JPEG. Set output $file. Έτσι. Προσέξτε εδώ τι θα κάνω. Θα χρησιμοποιήσω τα modifiers του shell. Άνω κάτω .r είναι το αρχείο χωρίς την κατάληξη data. Άρα είναι το plot1 και το plot2 αντίστοιχα. Και θα του βάλω κατάληξη, θα αντικαταστήσω την κατάληξη με JPG. Ας βάλω και ένα title. Έτσι. Για να αναλύσουμε εδώ το πρόγραμμα το οποίο γράψαμε. Βλέπετε εδώ θα τρέξει το for each loop μία φορά με την εντολή file να έχει τιμή plot1.dat και την άλλη φορά να τρέξει με την εντολή file να έχει τιμή plot2.dat. Μέσα στα here documents, και αυτό είναι που τα κάνει πολύ χρήσιμα, μπορούμε να βάλουμε τιμές μεταβλητών και αυτές να αντικατασταθούν κάθε φορά με την εκάστοτε τιμή της μεταβλητής. Άρα, κάθε φορά που το GNU plot θα τρέχει μέσα στο for each, θα διαβάζει αυτό το standard input, αλλά κάθε φορά η τιμή της file θα είναι διαφορετική. Την πρώτη φορά θα είναι το plot1.dat, την άλλη θα είναι το plot2.dat. Άρα, εδώ θα πάρουμε plot1.jpg και plot2.jpg. Τρέχει το πρόγραμμα. Κοιτάξτε τώρα, δημιουργήθηκαν τα αρχεία plot1.jpg και plot2.jpg, τα οποία μπορούμε να δούμε με το Eye of GNOME. Ορίστε το πρώτο. Ορίστε και το δεύτερο. Βλέπετε εδώ και τον τίτλο του plot. Και αν είμαστε πολύ τεμπέληδες, μπορούμε να βάλουμε την εντολή Eye of GNOME μέσα στο for each. Βλέπετε βάζει και το αγγλικό και ώστε το EOG να τρέξει το background και να συνεχίσει να τρέχει το script. Και τώρα κοιτάξτε, τα δύο plots φτιάχτηκαν και γίνονται display ταυτόχρονα για να ελέγχω αν γίνανε όπως τα ήθελα. Κοιτάξτε ξανά το πρόγραμμα. Τρέχουμε το GNU plot και στο standard input δίνουμε εντολές τις οποίες το GNU plot θα τρέξει. Κάνουμε αυτές τις εντολές να τρέχουν για κάθε τιμή, για κάθε ένα από τα data αρχεία που έχουμε. Εδώ έχουμε δύο αρχεία, αλλά φανταστείτε ότι σε μια μεγάλη δουλειά που έχετε μπορούσατε να έχετε 500 αρχεία. Άρα να σας φτιάξει 500 plots πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς εσείς να κουραστείτε.
Αυτό βέβαια προϋποθέτει τα plots γίνονται με αλγοριθμικό τρόπο, προφανώς. Βλέπετε λοιπόν ότι το shell scripting είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο στο χρήστη των εντολών του φλοιού και μπορεί να συνδυάσει με αυτόν τον τρόπο και να προγραμματίσει διαδικασίες οι οποίες θα ήταν επαναλαμβανόμενες, θα ήταν δυνατόν να υπόκεινται σε σφάλματα και με τον τρόπο αυτό να μπορεί κιόλας να τις κωδικοποιήσει έτσι ώστε να τις φυλάξει, να τις ξαναχρησιμοποιήσει, να τις δώσει σε άλλους, να τις τροποποιήσει, να τις επεκτείνει και οι δυνατότητες είναι άπειρες. Εύχομαι να αφιερώσετε λίγο χρόνο στο shell scripting. Είναι κάτι το οποίο θα σας δώσει ένα πολύ δυνατό εργαλείο στην εργασία σας.